Γεια σας, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Πάμε για ένα αφιέρωμα στο Saber Rider. Ο Σερίφης του Διαστήματος και οι Αστρομαχητές ήταν μια αμερικανική τηλεοπτική σειρά άνιμε η οποία προβλήθηκε για πρώτη φορά το Σεπτέμβριο του 1987 και ολοκληρώθηκε το Σεπτέμβριο του 1988. Πρόκειται για ένα space western 52 επεισοδίων, το οποίο σημείωσε μεγάλη επιτυχία παγκοσμίως και μέχρι τις μέρες μας έχει αποκτήσει cult status. Αυτό οφείλεται κυρίως στο πιασάρικο soundtrack και στην εξαιρετική δουλειά που έγινε στο συγχρονισμό των φωνών. Σε όποια χώρα και αν προβλήθηκε η σειρά, για να διατηρηθούν τα υψηλά στάνταρ ποιότητας, προσελήφθησαν έμπειροι βετεράνοι ηθοποιοί. Η σειρά είναι βασισμένη στο άνιμε του 1984 Star Musketeer Bismarck, του ιαπωνικού στούντιο Pierrot, το οποίο είχε χαμηλή απήχηση στην Ιαπωνία. Έτσι, το 1986 τα πνευματικά δικαιώματα αγόρασε η World Event Productions ή WEB, η ίδια εταιρεία που είχε αγοράσει και την άνιμε σειρά Beast King Go Lion, η οποία μετονομάστηκε σε Voltron το 1984. Η νέα πλέον παραγωγός εταιρεία του Saber Rider έκανε πολλές και σημαντικές αλλαγές στη σειρά για να τη φέρει στα μέτρα της, πέρα από το να αλλάξει απλώς τον τίτλο. Έτσι σχεδόν όλα τα ονόματα των χαρακτήρων, πλανητών, πόλεων, οργανισμών και οχημάτων άλλαξαν, προκειμένου να αφομοιωθούν στην αμερικάνικη κουλτούρα. Εξού και τα ονόματα Γιούμα, Άλαμο και Colt μεταξύ άλλων. Πρωταρχικός σκοπός ήταν να δημιουργηθεί μια παιδική σειρά κατά την παράδοση των sci-fi western της εποχής, όπως τους Galaxy Rangers και το Brave Star. Επιπλέον η σειρά πέρασε από το κόσκινο της λογοκρισίας. Σκηνές που περιείχαν υπερβολική βία και αιματηρούς θανάτους, καθώς και στοιχεία όπως βομολογία, χρήση αλκοόλ, κακοποίηση παιδιών και οπλοφορία από ανηλίκους δεν είχαν καμιά θέση μέσα στην παιδική σειρά την οποία οραματιζόταν η εταιρεία. Έπρεπε λοιπόν να αποκοπούν ή να αντικατασταθούν. Έτσι η WEB επαναδιάταξε και ξανάγραψε τα επεισόδια της σειράς, διαγράφοντας εξ ολοκλήρου 5 επεισόδια, ενώ εισήγαγε 6 νέα. Όλα άρχισαν ξαφνικά στα νέα σύνορα. Όταν τα βουνά άνοιξαν, η γη άρχισε να τρέμει. Λάβα ξεχυνόταν και ο ουρανός έβρεχε πέτρες. Ο λαός σώθηκε, μα πολλά από τα αυτόματα μεταφορικά μας μέσα δεν έφτασαν ποτέ στον προορισμό του. Χαρακτηριστικό είναι ότι σε ολόκληρη τη σειρά δεν καταγράφεται ούτε ένας ανθρώπινος θάνατος. Υπάρχει πάντα ο ηφησυχασμός από τους ήρωες ότι οι τραυματίες είναι απλώς αναίσθητοι και ότι πρόκειται να αναρρώσουν σύντομα, ή ότι τα γήινα σκάφη που καταρρίφθησαν ήταν μη επανδρωμένα τηλεκατευθυνόμενα σκάφη. Χάρη στην προειδοποίηση σου, Σερίφη του Διαστήματος, σώθηκαν όλοι. Μα πρέπει να ανακαλύψουμε τι είναι αυτό που προκαλεί τις εκρήξεις. Στην περίπτωση των εξωγήινων εισβολέων έχουμε πλήρη αλλαγή μορφής ζωής. Από ζωντανά όντα ικανά να πεθάνουν άλλαξαν σε όντα ατμού από άλλη διάσταση, τα οποία όταν δεχτούν ένα θανατηφόρο χτύπημα, αντί να πεθάνουν επιστρέφουν απλώς στον πλανήτη τους. Τη μουσική της σειράς έγραψε ο Αμερικανός συνθέτης Dale Sacker, στον οποίο δόθηκε πλήρης ελευθερία επιλογής του ύφους της μουσικής και αυτό γιατί είχε συνεργαστεί κατά το παρελθόν με το στούντιο παραγωγής, γράφοντας τη μουσική επένδυση του Voltron το 1984. Κατά βάση η μουσική της σειράς κυριαρχείται από τους ήχους ηλεκτρικής κιθάρας σε γρήγορο country ρυθμό με ηλεκτροποπ στοιχεία. Τα φωνητικά που χρησιμοποιούνται στη μουσική έναρξης είναι του ίδιου του σκηνοθέτη.
Το διπλό CD κυκλοφόρησε για πρώτη φορά στη Γερμανία το 2004. Να φύγει, Αλεπού. Κερδίσω 5 βαθμούς αν πετύχω τη δουλειά της. Τι πάθεις, Βαρώνε? Απειλείς λοιπόν. Δεν είναι απειλή, είναι υπόσχεση. Μη δίνεις υποσχέσεις που δεν μπορείς να κρατήσεις. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Πάμε. Αρχικά 10 επεισόδια της σειράς Best Of κυκλοφόρησαν στη ΣΥΠΑ σε DVD από την World Event Productions. Επίσης αρκετά επεισόδια κυκλοφόρησαν σε VHS βιντεοκασέτες. Στο συνέδριο Anime Otakon 2008 η εταιρεία ανακοίνωσε ότι ολόκληρη η σειρά θα κυκλοφορούσε σε DVD και Blu-ray. Στην Ελλάδα προβλήθηκε για πρώτη φορά κατά την τηλεοπτική περίοδο 1989 με 1990 από τον τηλεοπτικό σταθμό New Channel, την Net2 και διάφορα άλλα τοπικά κανάλια. Στις 20 Ιανουαρίου του 2016, η Lion Forge Comics ανακοίνωσε ότι μια νέα μίνι σειρά κόμιξ βασισμένη στη σειρά θα κυκλοφορούσε στις 16 Μαρτίου. Ήταν γραμμένη από τη Margaret Scott και εικονογραφημένη από την ομάδα Sendol Arts. Η μίνι σειρά αυτή, αποτελούμενη από 4 τεύχη, θα λειτουργούσαν ως reboot με σκοπό να προσελκύσουν τη νέα γενιά. Το Saber Rider and the Star Sheriffs The Game είναι παιχνίδι που αναπτύχθηκε από μια γερμανική ομάδα, την Team Saber Rider, με την άδεια της Web και του στούντιο Pierrot. Προγραμματίστηκε για κυκλοφορία σε πολλαπλές πλατφόρμες το 2017. Η χρηματοδότησή του έγινε μέσω επιτυχημένης καμπάνιας στο Kickstarter. Αρχικά είχε ανακοινωθεί το 2010 ότι θα είναι έτοιμο το 2012, όμως η ομάδα ανάπτυξης αντιμετώπισε αρκετά προβλήματα, συμπεριλαμβανομένου του κλεισίματος της αρχικής ομάδας ανάπτυξης. Το βίντεο παιχνίδι δεν ολοκληρώθηκε ποτέ. Επίσης, ο επικεφαλής του προγραμματισμού Chris Strauss εργαζόταν σε ένα πιο πρώιμο παιχνίδι για τη σειρά, ένα δυσδιάστατο 16-μπιτο παιχνίδι βολών, το οποίο σχεδιαζόταν να κυκλοφορήσει σε διάφορες πλατφόρμες, το οποίο επίσης ακυρώθηκε. Η σειρά διαδραματίζεται στο μακρινό μέλλον. Η ανθρωπότητα έχει επεκταθεί πέρα της γης και απικήσει πλανήτες σε ολόκληρο το σύμπαν, δημιουργώντας τα νέα σύνορα. Για να προστατευτούν οι έπικοι και να διατηρηθούν οι νόμοι εντός των νέων σύνορων, δημιουργήθηκε ένας στρατιωτικός οργανισμός, το Αρχηγείο του Ιππικού. Το αρχηγείο αυτό διατηρεί μεγάλο όγκο στρατού με αποκλειστικό σκοπό την προστασία των νέων σύνορων και εντός του μια ειδική μονάδα γνωστή ως αστρομαχητές. Οι αστρομαχητές είναι επίλεκτοι πράκτορες που ερευνούν εγκλήματα και ξεσκεπάζουν δολοπλοκίες εναντίον της ασφάλειας των νέων συνόρων υπό την ηγεσία του στρατηγού Ασπρογέρακα. Ο κύριος αντίπαλος του αρχηγείου του Ιππικού και των αστρομαχητών είναι μια εξωγήινη φυλή γνωστή ως εισβολείς που εισήλθαν στα σύνορα από τη ζώνη του ατμού με σκοπό να την κατακτήσουν. Απαγάγουν ανθρώπους και επιτίθενται με σφοδρότητα στους επίκους, καταστρέφοντας τους οικισμούς και τις πόλεις, με σκοπό την εξόρυξη διάφορων μετάλλων από την επιφάνεια του εδάφους. Οι εισβολείς είναι κάτοχοι ανώτερης τεχνολογίας. Ελέγχουν μυριάδες γιγαντιαίων ρομποτικών μονάδων, με όπλα και αμυντικά συστήματα πολλαπλάσια καλύτερων εκείνων του συμβατικού στρατού του αρχηγείου του Ιππικού. Η μοναδική ελπίδα είναι ο Ramrod, που έχει τη δυνατότητα να μετατρέπεται σε παντοδύναμο ρομπότ και μπορεί να αντιμετωπίσει τους εισβολείς με ίσους όρους. Κυρίες δυνατές κλωτσιές.
Η σειρά μου. Άρπαχτη. Κι αυτή. Κι αυτή. Είσαι καταπληκτικός. Ευχαριστώ. Και τώρα. Ακτίδες λέιζερ. Το παίξατε. Πήρ. Έτσι λοιπόν άρχισαν όλα. Ένας κυνηγός επικηρυγμένων, ένας δραλίστας και ένα όμορφο κορίτσι από το αρχηγείο του Ιππικού. Όλοι μαζί δώσαμε μια υπόσχεση, να παλέψουμε για την ελευθερία μας στα νέα σύνορα. Όπου μας οδηγεί ο κίνδυνος, όπου μας χρειαστούν οι άνθρωποι, εκεί θα βρείτε σίγουρα τους αστροφύλακες. Αυτά για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε και να μου χαρίσετε ένα like και μια εγγραφή. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Να περνάτε καλά. Γεια σας.